Μερικοί από εμάς κινούνται με ένα πυρικό καρότσι. Μερικοί από εμάς περπατούν με δεκανίκια. Μερικοί έχουν δίσκα τα χέρια. Μερικοί έχουν και σπυράκι. Μερικοί κοιτάζουν παράξενα, ή σκύβουν παράξενα, ή καταπίνουν παράξενα, ή τεινάζονται εντελώς παράξενα. Μερικοί κουτσένουν παράξενα, ή γνέφουν παράξενα, ή μιλούν, ή τρώνε, ή πίνουν παράξενα. Μερικοί από εμάς είναι χαρούμενοι. Μερικοί άλλοι είναι πολύ σοβαροί. Όμως ουδότως θα ενοχληθείς, αν πρώτα μας γνωρίσεις. Σε μερικούς τρέμουν όλα τα μέλη, μερικοί γελούν τρομακτικά. Αφού πρώτα μας γνωρίσεις, σου γινόμαστε πολύ γρήγορα οικοί. Όπως ένα δέντρο είναι πλούσιο σε φύλλα και κανένα δέντρο δεν είναι όμοιο με τ' άλλο, είμαστε εμείς εκατοντάδες εκατομμύρια εντελώς διαφορετικοί άνθρωποι, όπως εσύ.